καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ που είσαστε εδώ. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και αν σας αρέσει πατήστε εγγραφή και την καμπανούλα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν θα βάζω καινούργια βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα τακτοποιήσω και θα καθαρίσω όσο καλά μπορώ το σπίτι μέχρι να έρθει η ώρα να πάρω τη μικρή μου από τον νηπιαγωγείο. Εδώ είναι ο έξτρα χώρος στο δωμάτιο της μικρούλας μου και υπάρχουν κάποια έξτρα παιχνίδια, πουλουκάκια και φυσικά οτιδήποτε ενθύμιο από τα παιδιά μου. Εδώ παραδείγματος χάρη σας έχω δείξει τα μπαλόνια από τα γενέθλιά της. Γενικά δεν μπορεί πετάω πράγματα από τα παιδιά μου, γιατί δυσκολεύομαι να αποφασίσω τι θα πετάξω ή όχι. Και νομίζω θα χρειαστώ ένα έξτρα σπίτι για όλα αυτά μέχρι να μεγαλώσω. Το σπίτι ως συνήθως τα πρωινά είναι τακτοποιημένο και καθαρό για να μην έχω πολλά τη μέρα να κάνω, για να μπορέσω να ασχοληθώ με το μικρό μου. Όμως αυτή τη μέρα είναι λίγο έστω και πολύ το σπίτι ένα χάος, επειδή έχει λίγες μέρες ήμασταν όλοι άρρωστοι και δεν μπορούσε κάποιος να το καθαρίσει. Θα ήθελα να σας πω λίγο την ιστορία αυτού του σπιτιού. Σε αυτό το σπίτι έζησα υπέροχα παιδικά χρόνια. Ήταν το σπίτι που ζούσε η γιαγιά μου και ο παππούς μου για 40 χρόνια. Εδώ μεγάλωσε η μαμά μου και τα άλλα 3 της αδέρφια. Συγκεκριμένα αυτό ήταν το δωμάτιο της μαμάς μου με τα αδέρφια της, ώσπου μεγάλωσαν και έφυγαν από το σπίτι, παντρεύτηκαν και μετά η γιαγιά μου και ο παππούς μου το έκαναν δωμάτιο φιλοξενίας. Αυτό το έπιπλο με τον καθρέφτη ήταν καφέ χρώμα και εμείς το βάψαμε άσπρο για να μπορέσει να πηγαίνει καλύτερα στο δωμάτιο της μικρούλας μου. Υπήρχε ήδη στο δωμάτιο αυτό. Εδώ έβαζε η γιαγιά μου τα κοκκινάδια της, τα αρώματά της, τα κοσμήματά της και ο παππούς μου έβαζε τα αρώματά του. Στα συρτάρια κάτω είχε τις πιζάμες της, τα νυχτικά της και όλα αυτά. Εδώ ήταν το δωμάτιό τους. Το κρεβάτι ήταν όπως το έχουμε εμείς τώρα και δεξιά και αριστερά υπήρχαν τα κομμωδίνα τους και μια τηλεόραση πάνω στον τοίχο. Θυμάμαι πάντα αυτό το σπίτι ότι μύριζε υπέροχα.
πραγματικά. Σε αυτή τη σκάλα θυμάμαι ερχόμασταν τα Χριστούγεννα όλα τα εγγόνια και επειδή τόσους πολλούς είχε το σπίτι, εμείς τρώγαμε και κάναμε πλάκα πάνω στα σκαλιά αυτά. Επίσης στο δωμάτιο της μικρούλας μου θυμάμαι ότι παίζαμε σκοτεινό δωμάτιο, μαξιλαροπόλεμο, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Εδώ υπήρχαν 2 καναπέδες και μια πολυθρόνα
Εκεί που είναι τώρα η τηλεόρασή μας είχαν έναν έπιπλο που είχε και μπαρ πάνω. Ήταν γκρίζο ανοιχτό και είχαν και μια τηλεόραση που μπορούσαν να τη μετακινούν σε κινητό έπιπλο. Στη γωνιά δεξιά έβαζαν το Χριστουγεννιά και θυμάμαι ότι ερχόμασταν τα Χριστούγεννα και μου σχοβολούσε ο τόπος, πραγματικά ήταν υπέροχα. Τα στολίδια η αλήθεια δείχναν πολύ διαφορετικά από ότι τώρα πάνω στα ψεύτικα δέντρα. Το ποντζάκι αυτό το έφτιαξε ένας θείος της μαμάς μου. Ήταν με τουβλάκια, ήταν πολύ όμορφο. Απλά όταν μπήκαμε εμείς στο σπίτι θέλαμε να είναι ακόμα πιο φωτεινό. Έτσι του βάλαμε αυτό το υλικό. Εδώ σε αυτή την υπέροχη κουζίνα θυμάμαι πάντα τη γιαγιά μου να φτιάχνει απ' όλα, με τον παππού μου φυσικά, πάντα την βοηθούσε. Εδώ μαγείρευε και η γιαγιά μου και δίπλα υπήρχε το στεχνοτήριο της.
Εδώ είχαν έναν τραπέζι με τον ίδιο γρανίτη όπως υπάρχει πάνω στους πάγκους, αλλά ήταν πιο μακρύ και χωρούσε παραπάνω άτομα. Θυμάμαι έναν κινούμενο σχέδιο που βλέπαμε όταν ήμουν μικρή, το Μόγλι, και συγκεκριμένα τότε μαγειρεύε η γιαγιά μου και μετάιζε ψάρι τηγανιτό με πατάτες και ψωμί και έξω έβρεχε και εγώ έβλεπα το Μόγλι με την τηλεόραση πάνω στο τραπέζι. Όταν δεν υπάρχει χώρος να κρεμάσω τα ρούχα όταν είναι βρεγμένα, τα βάζω πάνω στα χερούλια των ερμαριών για να στεγνώσουν και έτσι μετά τα παίρνω και τα βάζω στο στεγνοτήριο την επόμενη μέρα. Πάντα όταν έρχομαι στην κουζίνα να καθαρίσω, πρώτα κάνω τους πάγκους για να είναι καθαροί, έτσι ώστε να μπορέσω να βάζω οτιδήποτε θέλω μετά πάνω.
Και επιτέλους βλέπω το σπίτι μου καθαρό. Να και το μικρούλι μου. Αυτό σας το δείχνω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα ήρθε η ώρα να πάρω τη μικρή μου από το νηπιαγωγείο. Βλέπετε είμαι με το γιο μου και ανοίγουμε την πόρτα μαζί. Εδώ ήταν όταν ήρθαμε από το νηπιαγωγείο. Μιλάω με μια γειτόνισσά μας εδώ, πολύ καλή κυρία. Εδώ η γιαγιά μου και ο παππούς μου έφτιαξαν την βεράντα. Παλιά δεν υπήρχε αυτό το έδαφος. Ήταν κήπος μαζί με λουλούδια και δέντρα. Συγκεκριμένα εκεί που είναι το τραπέζι τώρα, στη μέση του τραπεζιού, υπήρχε ένα μεγάλο δέντρο και καθόμασταν εκεί τα καλοκαίρια και τρώγαμε συγκεκριμένα κεράσια. Αυτό ήταν για σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!